Η πρωτοβουλία εταιρικής υπευθυνότητας «Κανένας μόνος», που ξεκινάει η Νοβάρτης Ελλάς, στοχεύει στην καταπολέμηση της μοναξιάς και της κοινωνικής απομόνωσης των ανθρώπων που ανήκουν σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Στην ενδυνάμωση των ατόμων τρίτης ηλικίας στη χώρα μας στοχεύει η νέα πρωτοβουλία εταιρικής υπευθυνότητας που ξεκινάει η Νοβάρτης Ελλάς. Με τον τίτλο «Κανένας μόνος» υποστηρίζονται οι δράσεις της ανθρωπιστικής οργάνωσης Humanity Greece στο πλαίσιο καθιερωμένων προγραμμάτων πανελλήνιας εμβέλειας της οργάνωσης. Μέσα από την υλοποίηση του προγράμματος «Κανένας μόνος», με την στήριξη της Νοβάρτης Ελλάς, θα καταφέρουμε να στηρίξουμε πάνω από 18 δομές που φιλοξενούν ανθρώπους της τρίτης ηλικίας, ενώ στο σύνολο θα βοηθηθούν 2.500 ωφελούμενοι σε όλη τη χώρα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο συντροφιάς μέσα από δράσεις δημιουργικές που θα φέρουν σε επαφή τους ηλικιωμένους μας συμπολίτες, ώστε να μην είναι κανένας μόνος του. Ταυτόχρονα όμως φροντίζουμε και στεκόμαστε στο πλευρό τους και με εξατομικευμένα πακέτα βασικών αγαθών, γιατί η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν και πάρα πολλές ηλικίες ανάγκες σε ολόκληρη τη χώρα. Μέσα από 4 ειδικά σχεδιασμένες παρεμβάσεις, άτομα τρίτης ηλικίας που ζουν είτε μόνα τους είτε σε μονάδες φροντίδας θα έχουν τη δυνατότητα διασύνδεσης και αλληλεπίδρασης με τον κοινωνικό ιστό, αλλά και επαφής με νεότερες γενιές. Η μοναξιά στην τρίτη ηλικία είναι μια σοβαρή απειλή που μας απασχολεί όλους και γι' αυτό μέσα από κάθε δράση μεταδίδουμε το μήνυμα πως κανένας δεν είναι μόνος. Όλοι μαζί, με αλληλεγγύη αλλά και ενσυναίσθηση, μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο μας προς το καλύτερο. Στόχος του προγράμματος είναι η ενίσχυση της σωματικής και ψυχολογικής ευημερίας των ατόμων της τρίτης ηλικίας.